λίγο στο μάτι στον Τριάδη. Ο Λούκας, ο πέρασμα για τον Σαλπικίδη, πιέζεται και τον Κυριακίδης. Γκολ, καθώς ο Σαλπικίδης κέρδισε το πέναλτι για αυτήν εδώ τη φάση στην πίεση από τον Μπαξεβανίδη και ο Λαμπρόπουλος έδειξε και την κόκκινη κάρτα στον αμυντικό. Να την σπρώξει σε κενή εστία. Ο Ήλιτς τώρα βάζει τον Βάλα στην πλάτη του, φάουλ και κόκκινη κάρτα από τον Τριτσόνη. Ο Πας βρήκε την ευκαιρία να φύγει στην αντεπίθεση, ότι σας λέγαμε ότι έψαχνε να θωρακίσει το προβάδισμα και να χτυπήσει αν του δοθεί η ευκαιρία στον ευνηδιασμό. Εδώ ο Ήλιτς έβαλε πολύ. Ο Μαρέν πετά στο Σολτάνι. Ψηλά η σημαία του βοηθού. Για offside. Εδώ η τελευταία περίπτωση. Με το βοηθό στο... Για το Μαρέν βγαίνει ο Μάγκας κοντά του, ο Γεωργίου καλύπτει. Το σουτ με δύναμη, ο Σολτάνης στην πορεία της μπάλας, υπόδειξη για offside. Μετά το σουτ του Κάλβο. Βρέθηκε στην πορεία της μπάλας ο Σολτάνη, με υπόδειξη του βοηθού σταμάτησε το παιχνίδι. Εκτελεί ο Κάλβο. Βάλα κόρνερ. Έχω την αίσθηση. Εδώ είναι η σέντρα του Κάλβο. Και η προσπάθεια του Μανόλο. Πέναλτι για χέρι. Με έναν από τους αντιπάλους του. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Με τον Χωσέμι και τον Μπαράλες. Ο διαιτής έβγαλε κόκκινη κάρτα στον Χωσέμι. Ο Χωσέμι δεν έχει καταλάβει ακόμη τι γίνεται. Κάτι λέει με έναν από τους αντιπάλους του. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Με τον Χωσέμι και τον Μπαράλες. Ο διαιτής έβγαλε κόκκινη κάρτα. Η Ξάνθη και πάλι μπροστά. Ο Ερνάντες κάνει λάθος και ο Σολάρη... Όχι, δεν υπάρχει γκολ. Έχει σφυρίξει ο διαιτής για φάουλ. Δεν είχε δυνάμεις. Ο Παπαδημητρίου αποβάλλεται, διαμαρτυρόμενος για αυτή τη φάση που ο διαιτητής καταλόγισε επιθετικό φάουλ του Σολάρη. Φτάνει το πέρασμα για αυτόν, ευκαιρία, γκολ, όχι, δεν μετράει. Σηκωμένη σημεία από τον βοηθό, τον υποδεικνύει σε θέση offside. Το 90. Εδώ ο βοηθός που έδειξε το offside. Βλέπουμε ξανά την πάσα για τον Σολτάνη. Ο βοηθός θεωρεί ότι είναι σε θέση offside. Σηκώνει τη σημαία. Πάσα για τον Μάνταλο, τώρα δείχνει να έχει καλύτερη θέση ο Κατσικάς. Κάνει όμως ένα ακόμη λάθος. Ο Μάνταλος με τον Κατσικά να γυρίζει και να θέλει να διορθώσει. Ο Διάκος λέει στον παίκτη της Ξάνθης.
Λίνο εκτέλεσε. Κατέβασε ο Βούκιτς, πήρε την κόντρα, το σούτ 1-1 ο Κατσουράνης. Στο 80. Βούκιτς για το Σαλπιγκίδη, ο Αθανασιάδης, κόρνερ. Από το 60 και μετά τη μία ώρα αγώνα δεν έχει δεχτεί φάση από την Ξάνθη. Με φάουλ, κόρνερ, πολλές έντρες στο παιχνίδι. Από τον Σολτάνη τον οποίον, ενώ εδώ ο Μάνταλος κυνηγάει, πιέζει ψηλά, και αυτό που θα καταφέρει να πάρει ένα φάουλ από τον Παπαγεωργίου. Δείτε ξανά τη μονομαχία των δύο παιχτών. Το σκόρερ τον Σολάρη. Ένα ακόμη γέμισμα στα καρέ των φιλοξενούμενων. Η δεύτερη κεφαλιά από τον Κάσες. 2-1 προβάδισμα και πάλι για τον Παθρακικό. Με τον Κάσες να δημιουργούν, να φωνάζουν για την προηγούμενη φάση. Δείτε ξανά. Του ο Σολτάνη του περνά την μπάλα, πάτησε περιοχή, θέλησε να αποφύγει τον Βαλεντίνο Βλάχο. Ο Κάκος είναι κοντά στον Αλγερινό και με χαρακτηριστικές κινήσεις κρατά τους ποδοσφαιριστές σε απόσταση. Βλέπετε την προσπάθεια του Σολτάνη να αποφύγει τον Βαλεντίνο Βλάχο, βρέθηκε στο έδαφος. Ο Κάκος ήταν πολύ κοντά στη φάση και με χαρακτηριστικές κινήσεις απομάκρυνε όλους τους ποδοσφαιριστές. Κάλβο, πάλι Μπέρτος, καλή σέντρα. Για τη φάση που ξαναβλέπετε, τη σέντρα στην περιοχή και τον Ζακουάνι που πάει στην μπάλα. Ο διαιτητής έδειξε. Ντεκουσμάν πήγε κοντά στον Ισπανό και αμήνεται σωστά ο Μίγας. Και παίρνει δεύτερο φάουλ στο παιχνίδι από τον Κάλβο. Κόκκινη στο 5 στον Κάλβο. Η Ξάνθη με 10 στο 5 λεπτό. Νεύρα με Σολτάνη και Μπακάκη. Παπαδημητρίου διαμαρτύρεται στον τέταρτο το Μίτσιο. Τι λες, Βαγγέλη? Πήγε να βγει στην κόκκινη κατευθείαν και μετά το μετάνιωσε, γύρισε, πήγε να βρει τον Μίγα που είναι στον αγωνιστικό χώρο. Κάτι του είπε και τώρα τον βγάζει έξω. Πικέ είναι δυνατό στον αέρα. Κάρτα κίτρινη. Διαμαρτύρονται άπαντες τώρα. Παπαδημητρίου από πλευράς Ξάνθης. Οι γηπεδούχοι με πρώτο τον Πικέ αλλά και οι φιλοξενούμενοι. Στο 17 μετράμε κόκκινη στον Κάλβο, κίτρινη στον Πικέ. Πιο πολλή δουλειά μέχρι τώρα την έχει ο Μίτσιος. Εδώ ο Μπικέι. Φάουλ στο Βασιλακάκι και κάρτα. Όπως ξέρει ότι με τον Μπικέι να οργανώνει τα πράγματα είναι δύσκολα. Ο Μπέρτος offside ο Βασιλακάκης. Όχι, λέει ο Τεχαλιάς. Ο οποίος έχει καταλήξει στο να απελευθερώνεται ένας εκ των Μαρέν Σολτάνη για να βοηθηθεί ο Βασιλακάκης για να απειλήσει Ξανθή.
Σαλπιτίδης. Πίεση από τον Βασιλακάκη, φάουλ και κάρτα. Δεν ξέρω αν είναι για το φάουλ, για τη διαμαρτυρία. Μου δίνει την εντύπωση ότι είναι για τη διαμαρτυρία. Αν και του έδειξε 2. Βαργκάν. Ζεζίνιο. Τώρα γυρίζει την μπάλα πίσω. Καλεί το Βασιλακάκη για να του δώσει κάρτα. Είναι η δεύτερη. Αποβάλλεται ο Βασιλακάκης στο 42ο λεπτό με δεύτερη κίτρινη κάρτα. Διαμαρτυρίες από τους Ξαντιώτες. Ο Σπάθας δείχνει την κόκκινη. Ο Βασιλακάκης που είδε την πρώτη κίτρινη κάρτα νωρίς. Αν θυμάμαι καλά, εδώ είναι η φάση. Βαργκάν προσπαθεί να ξεφύγει. Πολύ ψηλή για τους Κοταξάνη μπροστά. Τέλεσε όμως σε ένα σημείο που ο Γεωργιάδης έδιωξε προς τα πίσω. Φώναξαν για χέρι από τον πάγκο της Ξάνθης. Σπάθασε να συνέχισε το παιχνίδι. Ο Μάνταλος, ο Μπέρτος αλλάζει με τον Τριάδη. Ανέβασμα του δεξιού οπισθοφύλακα που κερδίζει το φάουλ από τον Βεργόνη. Πες μου νούμερο, Χρήστο. Βλέπει την κίτρινη κάρτα. Εδώ είναι η φάση νωρίτερα. Η απόκριση του Γεωργιάδη προς τα πίσω